Παρασκευή, 16 Σεπτεμβρίου στις 11 το βράδυ. Σας προσκαλούμε στο Disco Party 80's στο The Bar by Eleanor. Στρατάρχου Καραϊσκάκη 57 στο Χαϊδάρι. Η βραδιά είναι αφιερωμένη στην δίσκο μουσική που επικράτησε στις αρχές της δεκαετίας του 80. Με διαγωνισμό χώρου και άλλες εκπλήξεις, η περιστρεφόμενη Disco Bar θα δώσει το στίγμα της εποχής των δισκοτέκ με χορευτικές επιτυχίες που όλοι αγαπήσαμε. Μέγας χορηγός, Fashion Cup. Χορηγοί, Ανάσες, Web Radio, Energy, Dance Radio, Radio, Go Golf. Χορηγοί επικοινωνίας, Seduction, Dance, Tunes, Radio και Ανάσες, Web Radio. Disc Jockey, DJ Ripanos, DJ Ritakis και DJ Chris. Warm Up by Tony G, Μελβούρνη, Αυστραλία. Θα περάσουμε υπέροχα, θα είναι μια ξεχωριστή, μοναδική δίσκο βραδιά.